Λοιπόν, επιστρέψαμε. Έχουμε πει, ξεκίνησαν εκ νέου οι σιρήνες που λένε για συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο. Όλα αυτά στον απόϊχο της επίσκεψης του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών. Πήγε η Ελλάδα, πήγε και η Τουρκία. Βρήκαν την ευκαιρία. Ακούσαμε τώρα Μπακογιάννη, δεν έχει ταμπού, είπε, για συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο. Είδαμε και Γιο Καραντζαφέρη, θυμάστε. Τη σκληρή γραμμή, ο Γιώργος Καραντζαφέρη. Λαϊκή κίτς δεξιά. Ο οποίος είπε ότι εντάξει, άλλαξαν τα πράγματα και πρέπει να εκμεταλλευτούμε το momentum τώρα μετά τους σεισμούς για να πάμε σε κάποιο είδους συνεκμετάλλευση, αφού έτσι κι αλλιώς ο πόλεμος δεν συμφέρει κανένα. Ένα λεπτό. Η συνεκμετάλλευση είναι προς το συμφέρον της Ελλάδας? Δηλαδή θα εκμεταλλευτούμε το momentum για να κερδίσουμε κάτι? Τι κερδίζεις άμα πας συνεκμετάλλευση? Συνεκμετάλλευση με τους όρους που είπε και ο Ακάρ πρόσφατα, αλλά και είπε και ο Ερτογάν. Καζάν το είχε πει από το 2013. Win-win. Πάμε να κάνουμε τη συζήτηση με τον αναλυτή, τον Σταύρο τον Καλεντερίδη. Κύριε Καλεντερίδη, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Σωστά τα αντιληφθήκαμε? Ναι, κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι το καζάν μεταφράζεται με πολύ σαφείς όρους. Αυτό σημαίνει ότι τα δικά τους, τα τουρκικά δηλαδή δικά τους, και τα ελληνικά από κοινού. Αυτό είναι το μήνυμα και το αφήγημα το οποίο έτσι εξετάζεται, μάλλον έτσι ερμηνεύεται η ιδέα της συνεκμετάλλευσης, την οποία νομίζω θα πρέπει να την πάμε ένα βήμα παρακάτω, διότι δεν μένει εκεί. Πάντα πρέπει να έχουμε το βλέμμα στα επόμενα βήματα αυτού, και προφανώς η συνεκμετάλλευση οδηγεί σε συγκυριαρχία στο Αιγαίο. Όταν δηλαδή φανταστούμε κοινά γεωτρύπανα, κοινές πλωτές πλατφόρμες και εξόρυξη του ελληνικού πλούτου στο ελληνικό Αιγαίο, καταλαβαίνετε ότι αυτό οδηγεί σε συγκυριαρχία Ελλάδος-Τουρκία, σε μια περιοχή η οποία, εάν ο ελληνισμός επεξέτεινε τα χωρικά έδαφη της χώρας από 6 σε 12, θα ήλεγχε το 80% της θάλασσας του Αιγαίου. Άρα καταλαβαίνετε ότι πράγματι το Αιγαίο είναι όχι μια ελληνική λίμνη, που είναι μια ασφαλμένη ερμηνεία, δεν είναι λίμνη, είναι πέλαγος. Είναι ελληνικότατο πέλαγος, εάν η Ελλάδα επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα. Γιατί όμως παρατηρούμε και καταγράφουμε αυτή τη μεταστροφή στο δημόσιο λόγο ανθρώπων που όχι είχαν χαρακτηριστεί ως συντηρητικοί, αλλά και της σκληρής εθνικής γραμμής στην Ελλάδα? Νομίζω ότι πρέπει να πούμε πως εξ αρχής η κυβέρνηση αυτή στο ελληνικό κράτος ανέλαβε την εξουσία το 2019 και οι πρώτες κινήσεις ήταν ακριβώς αυτές. Οι προθέσεις ήταν ίδιες, δεν έχει αλλάξει κάτι, εννοώ στρατηγικά, από την κυβέρνηση της Δημοκρατίας. Ο κύριος Δένδιας είχε πει στην πρώτη του, μάλιστα σύντομη επίσκεψη με το που εξελέγει η κυβέρνηση της Δημοκρατίας, μετέβη στην Ουάσιγκτον και εκεί μίλησε για συνέργειες, θα σας θυμίσω, με την Τουρκία, σε μια εποχή που θεωρούσαμε ακόμα πιο αδιανόητο. Δεν υπήρχε, αν θέλετε, και η πρόφαση της ενεργειακής κρίσης ή η επιχειρούμενη διπλωματία των σεισμών. Άρα ήταν συνειδητή επιλογή, διαχρονικά θα έλεγα, της κυβέρνησης. Νομίζω ότι τώρα βρέθηκε μια ευκαιρία, και αυτή είναι προφανώς η επίσκεψη του κ. Μπλίνκεν στην περιοχή, που νομίζω ότι για όσους έχουν δει τους χάρτες που απεργάζονται οι Αμερικανοί, και συγκεκριμένα το χάρτη Biden και για την Κυπριακή Δημοκρατία, καταλαβαίνουν ότι οι Αμερικανοί, αυτή η ομάδα που διοικεί τώρα το Λευκό Οίκο, πράγματι θέλουν να βάλουν τους Τούρκους στο επίκεντρο της ενεργειακής συμφωνίας Ανατολικής Μεσογείου. Ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο προφανώς είναι η εξελίξη με το σεισμό, όπου δυστυχώς βλέπω να επιχειρείται ένα αφήγημα επανάληψη του 1999 της άστοχης και νομίζω άτοπης διπλωματίας των σεισμών, η οποία δεν βασίζεται σε ουσιαστική πολιτική από την Ελλάδα. Βλέπω ότι πράγματι επιχειρείται μια τέτοια επανάληψη, και άρα αν τα συνδυάσουμε όλα αυτά βλέπουμε και την εξέλιξη, την επικαιρότητα του Μπλίνκεν, αλλά και τη βαθιά πολιτική της Νέας Δημοκρατίας, και τώρα τις εξελίξεις με τους σεισμούς. Πέρα από τα πολιτικά πρόσωπα τα οποία βλέπουμε ότι αναδύονται κατά καιρούς και κάνουν λόγο για συνεκμετάλλευση, κύριε Καλεντερίδη, υπάρχει και μια ομάδα αναλυτών, ακαδημαϊκών, οι οποίοι με αρθογραφία τους στον ελλαδικό τύπο βλέπουμε ότι σπρώχνουν προς αυτή την κατεύθυνση. Πόση απήχηση έχουν αυτοί και πόσο μπορούν να επηρεάσουν εξελίξεις ή αποφάσεις και μέσα από τα Ινστιτούτα τα οποία δραστηριοποιούνται? Καταρχάς, αυτοί οι άνθρωποι δεν επηρεάζουν το κράτος, είναι το κράτος. Το 1999, που είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα για αυτό που επιχειρείται και σήμερα, η κυβέρνηση τότε του Κώστα Σιμίτη έκανε μια αδιανόητη πολιτική κίνηση, δημοσιογραφική, όπως θέλετε πείτε τη, διότι μέχρι τότε, ξέρετε, δεν υπήρχαν άδειες στη χώρα, και τηλεοπτικές εννοώ, και αποφάσισε να βρήκε την εφεύρεση του να δώσει άδειες
στους μέχρι τότε νομίμως λειτουργούντες, όπως τους ονόμασαν, όπως τους χαρακτήρισαν. Άρα έδωσε ουσιαστικά διαχρονικά και εσαΐ προσωρινές άδειες και μέσα σε ένα μεγάλο βαθμό ήλεγξε μεγάλο βαθμό της ελευθεροτυπίας στη χώρα. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν στη συνέχεια ενίσχυσαν και με ευρωπαϊκά κονδύλια, ενίσχυσαν και δυνάμεις στην κοινωνία, φτιάξανε ΜΚΟ, ενίσχυσαν τέτοιου είδους φορείς, όπως είπατε, ακαδημαϊκών και αναλυτών, ακριβώς για να προωθήσουν αυτή την γραμμή και αυτή την ιδέα. Κάναν τη λεγόμενη διπλωματία των πολιτών μαζί με τη διπλωματία των σεισμών. Ξαναλέω, χρηματοδοτούμενοι και από Έλληνες φορολογουμένους αλλά και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και ουσιαστικά χτίσαν ένα αφήγημα τελείως τεχνητό, το οποίο αποτελείται και από ακαδημαϊκούς και αναλυτές, οι οποίοι είναι κράτος και σήμερα, δεν επηρεάζουν. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι μας κάνουν τις μαλάξεις για να περαστούν αυτές οι ιδέες στην κοινωνία. Άρα ουσιαστικά, κοιτάζοντας και διαβάζοντας τους συγκεκριμένους αναλυτές, μπορούμε να προεξοφλήσουμε και την πολιτική του επόμενου διαστήματος. Ο τρόπος που λειτουργεί αυτό είναι πως οι άνθρωποι αυτοί προετοιμάζουν, σε κάποιες περιπτώσεις προφανώς μπορεί να πιέζουν παραπάνω από ό,τι θα περίμενε κανείς, για να δει το πολιτικό σύστημα ή εν γέννη καθιστική τάξη τις αντοχές και αν έχει έρθει η ώρα για κάτι. Αλλά ναι, πράγματι είναι μια απόδειξη των προθέσεων του πολιτικού συστήματος, και νομίζω ότι κάποιες φορές ίσως και κάποιες πιο ακραίες απόψεις να αναφέρονται για να καίγονται, αν θέλετε, να δοκιμάζονται και να πάνω σε αυτό να γίνονται οι όποιοι τακτικισμοί από πλευράς πολιτικής ηγεσίας, αλλά νομίζω ότι είναι άρρηκτα συνδεδεμένοι, αυτό είναι το σημαντικό, οι άνθρωποι αυτοί με το πολιτικό σύστημα. Μάλιστα. Κύριε Καλεντερίδη, έχετε γράψει και ένα βιβλίο, «Τον ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο». Από πότε αρχίζει αυτή η ιστορία και σε ποιο σημείο βρισκόμαστε σήμερα? Εντάξει, το βιβλίο πιάνει το πράγμα από την Κυπριακή εισβολή, εννοώντας την σύγχρονη καταστροφή του έθνους μας και τη σύγχρονη πολιτιακή πραγματικότητα στο ελλαδικό κράτος, εννοώντας τη μεταπολίτευση. Νομίζω ότι η πολιτική του κατανασμού ξεκινάει, για να το πάρουμε από την αρχή του αιώνα, για να είμαστε ίσως πιο τυπικά ιστορικά ορθοί, ξεκινάει από τις σχέσεις του Βενιζέλου με τον Μουσταφά Κεμάλ, αλλά το βιβλίο περιορίζεται στη σύγχρονη εποχή και περιγράφει και εξετάζει τις τρεις κρίσεις, τις κρίσεις του 1976, του Μάρτη του 1987 και των Ιμίων, και ουσιαστικά αναδεικνύει, νομίζω, πως η πολιτική κατατασμού της Τουρκίας είναι ένα διαχρονικό και συνεπέστατο δόγμα από το ελλαδικό κράτος, το οποίο μέχρι και σήμερα παραμένει αναλύωτο, δεν υπάρχει αποτροπή. Υπάρχει μια προσπάθεια εξευμενισμού της ιμπεριαλιστικής Τουρκίας, και αυτό το βλέπουμε νομίζω και σήμερα σε όλα τα μήκη και τα πλάτη, και σε Ελλάδα και σε Κύπρο. Και είναι αυτό, αν θέλετε, το δόγμα, όπως αποδεικνύει η ιστορική μελέτη, που όχι μόνο οδηγεί την Τουρκία, την ενθαρρύνει σε περαιτέρω διεκδικήσεις, αλλά οδηγεί και σε εθνικές τραγωδίες και εθνικές ήττες. Να κάνουμε και μια κουβέντα για τα όσα γράφονται. Έρχονται εκλογές στην Ελλάδα. Εμείς τελειώσαμε εδώ στην Κύπρο, έχουμε πρόεδρο. Εδώ στην Ελλάδα η αντίστροφη μέτρηση. Ναι, ανακοινώθηκε χθες. 9 Απριλίου είναι, κύριε Καλεντερίδη. Σωστά, έτσι όλα δείχνουν. Υπάρχει το θέμα των σχολείων, τα οποία θα γίνουν εξεταστικά κέντρα για τις Πανελλήνες, επομένως πρέπει να έχουμε τελειώσει και με τους δύο γύρους των εκλογών. Εντάξει, νομίζω ότι υπάρχει ένα θέμα εδώ, κατά πόσο εννοώ το θέμα των δύο εκλογών και κατά πόσο θα έπρεπε να περιμένουμε από το πρώτο κόμμα της πρώτης εκλογικής διαδικασίας να θελήσει να συμβαστεί, να θελήσει να δημιουργήσει κυβέρνηση συνεργασίας. Είμαστε σε μια εποχή, νομίζω, που απαιτείται συνεργασία και οικουμενικότητα, θα έλεγα εγώ, στις πολιτικές κατευθύνσεις της χώρας, και όχι αυτοδυναμίες ενός ανδρός αρχή ή άλλα μοντέλα, τα οποία δεν έχουν, νομίζω, οδηγήσει σε θετικά αποτελέσματα, ούτε είναι η εποχή αυτή, δεδομένης της παγκόσμιας κατάστασης. Μπορεί να δούμε δηλαδή και συγκυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΣΥΡΙΖΑ? Κοιτάξτε, τίποτα δεν θεωρώ απίθανο. Η εκπεφρασμένη άποψη της Νέας Δημοκρατίας είναι ότι θα θέλει να κάψει την πρώτη εκλογική διαδικασία. Εγώ το θεωρώ εξαιρετικά προβληματικό αυτό σαν προσέγγιση, να καλούμε τους πολίτες να συμμετέχουν, λέγοντάς τους ότι δεν θα υπάρχει κυβέρνηση. Δεν θα υπάρχει αποτέλεσμα. Νομίζω ότι είναι πολιτικά δεν είναι ορθό. Πέρα από αυτό, νομίζω ότι όλα τα σενάρια είναι ανοιχτά. Καλό είναι να μην προδικάζουμε, να μην επηρεάζουμε. Δεν είμαι και υπέρ της ψήφου βάσει των δημοσκοπήσεων. Οι πολίτες, νομίζω, το καλύτερο είναι μόνοι τους να επιλέξουν αυτό το οποίο θεωρούν καλύτερο, αλλά σίγουρα πιστεύω ότι είναι μια εποχή όχι απλά για συνεργασίες, ξαναλέω, για οικουμενικά σχήματα. Μάλιστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, να αρχίσουμε καλό τρίμερο.